Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στο κανάλι Manga Spoiler, όπου από εδώ θα ενημερώνεστε καθημερινά για τα πιο ανατρεπτικά spoiler. Με ενδιαφέρουσες εξελίξεις συνεχίζεται η σειρά, καθώς η Αριάδνη που έχει επιστρέψει στη Μάνη αναγκάζεται να φύγει από το σπίτι και να μείνει αλλού. Η Αριάδνη ζει πλέον μια άλλη καθημερινότητα, καθώς προτεραιότητά της είναι το να σταθεί στα πόδια της και να μπορεί ξανά να αυτοεξυπηρετηθεί. Έτσι έχει μπει σε πρόγραμμα φυσιοθεραπείων, στις οποίες μάλιστα την πηγαίνει η Νάνση. Η κόρη του Τζον, που μένει στο σπίτι του Στάθη για ένα διάστημα, έτσι ώστε να ηρεμήσουν τα πνεύματα με την Φιλιό, προσφέρεται να βοηθάει όσο μπορεί την Αριάδνη, καθώς οι υπόλοιποι έχουν τρεχάματα στους ελαιώνες. Οι δύο κοπέλες περνούν αρκετό χρόνο μαζί και μάλιστα η Νάνση πηγαίνει συνέχεια την συζήτηση στον Κουράκο, ενώ η Αριάδνη δεν της αποκαλύπτει ότι έχει σχέση μαζί του. Όμως όταν εκείνη κάποια στιγμή που μπαίνει μέσα στο σπίτι με τα κλειδιά της, τους βλέπει αγκαλιασμένους να φιλούνται, γίνεται έξαλλη. Μάλιστα πάει στον Στάθη και του λέει, «Θες να μάθεις με ποιον είναι η κόρη σου?» «Με τον αστυνόμο». Τους έπιασαν να φιλούνται στο σπίτι. Τότε εκείνος εκτός εαυτού πηγαίνει και βρίσκει την Αριάδνη και την ρωτάει, «Είναι αλήθεια, ο Κουράκος είναι, γι' αυτό μας το έκρυβες τόσο καιρό». Εκείνη χωρίς να φοβάται του εξηγεί πως αισθάνεται για τον Γιώργη. Στη συνέχεια το μαθαίνει και η Ιουλία, η οποία γίνεται έξαλλη και η σύγκρουση ανάμεσα στις δύο γυναίκες παίρνει μεγάλες διαστάσεις. Έτσι η Αριάδνη μαζεύει τα πράγματά της και φεύγει από το σπίτι. Για να μην δώσει όμως και άλλες αφορμές και τα πράγματα γίνουν χειρότερα, αποφασίζει να μην πάει στο σπίτι του Κουράκου. Έτσι πάει σε ένα άλλο δικό της άνθρωπο, στη Βασιλική, η οποία μαζί με τη Χάιδο την δέχονται με ανοιχτή αγκαλιά. Εάν μας βλέπετε για πρώτη φορά, έχετε την δυνατότητα να κάνετε μια δωρεάν εγγραφή, να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι, για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεό μας. Σύντομα κοντά σας!